Σήμερα είναι η μέρα της γυναίκας. Η μέρα που γεμίζουν τα social με αναρτήσεις για τη δύναμη του θηλυκού. Που τα ανθοπολεία κάνουν sold out και οι καφετέριες έχουν έξτρα εκπτώσεις για ladies only. Ωραία όλα αυτά, δεν λέω, αλλά ξέρεις τι σκέφτομαι. Γιατί θυμόμαστε τόσο έντονα τη γυναίκα μία μέρα το χρόνο? Γιατί σήμερα όλοι ποστάρουν χρόνια πολλά στις γυναίκες μας, αλλά αύριο θα συνεχίσουν να τις θεωρούν δεδομένες? Γιατί σήμερα τις λένε δυνατές, αλλά αύριο θα τις κρίνουν επειδή ίσως κάτι δεν έκαναν καλά? Γιατί σήμερα λένε ότι είναι ξεχωριστές, αλλά αύριο θα ξεχάσουν να τις ρωτήσουν αν είναι καλά? Ξέρεις ποια είναι η αλήθεια? Η γυναίκα δεν είναι μόνο μία μέρα. Η γυναίκα είναι κάθε μέρα. Η γυναίκα είναι εκείνη που θα ξυπνήσει πρώτη και θα κοιμηθεί τελευταία. Είναι εκείνη που θα κάνει 1000 πράγματα ταυτόχρονα χωρίς να γκρινιάξει. Είναι εκείνη που θα στηρίξει, θα εμπνεύσει, θα παλέψει, θα αντέξει. Και τελικά τι παίρνει πίσω? Ένα χρόνια πολλά στις 8 Μαρτίου. Δεν είναι αρκετό, γιατί η γυναίκα είναι η μάνα που θα σε αγκαλιάσει όταν όλα πάνε στραβά. Η αδερφή που θα σε κράξει αλλά θα σε προστατεύσει από όλους. Η φίλη που θα σε ακούσει όταν όλοι οι άλλοι βαριούνται. Η σύντροφος που θα σε ανεβάσει στα ουράνια ή θα σε προσγειώσει αν πάρεις ψηλά τον άμανε. Δεν είναι μόνο όμορφη, δεν είναι μόνο ευαίσθητη, δεν είναι μόνο, και εδώ γελάμε, το αδύναμο φύλο. Είναι φωτιά, είναι θύελλα, είναι ψυχή. Και ξέρεις κάτι? Αν θέλουμε να πούμε κάτι στις γυναίκες σήμερα, ας πούμε κάτι που πραγματικά μετράει. Σε καταλαβαίνω, σε σέβομαι, σε εκτιμώ και όχι μόνο σήμερα, αλλά κάθε μέρα. Χρόνια πολλά λοιπόν στις γυναίκες όλου του κόσμου. Σε όλες τις γυναίκες που αγαπούν, που παλεύουν, που αντέχουν. Σε αυτές που δεν φοβούνται να δείξουν τη δύναμή τους, αλλά ούτε και την ευαισθησία τους. Στις γυναίκες που είναι βράχοι, αλλά και καταφύγια. Χρόνια πολλά στις μητέρες, στις κόρες, στις αδερφές, στις φίλες, στους συντρόφους. Σε εκείνες που σηκώνουν τον κόσμο στους ώμους τους και σε εκείνες που ακόμα προσπαθούν να σταθούν όρθιες. Στις γυναίκες που έμαθαν να αγαπούν σωστά και σε εκείνες που ακόμα μαθαίνουν. Και ναι, ακόμα και σε εκείνες που έχουν χαθεί λίγο στον δρόμο, αλλά κάποια στιγμή θα βρουν ξανά τον εαυτό τους. Σήμερα λοιπόν γιορτάζουν οι γυναίκες όλου του κόσμου. Και αν αξίζει να πούμε κάτι, ας πούμε αυτό. Χρόνια πολλά στις γυναίκες που μας κάνουν τη ζωή πολύ πιο όμορφη.